Γεια σας παιδιά, είμαι ο Όμηρος και θα ξεκινήσουμε να δούμε τις κάρτες. Πάμε να δούμε. Wow, ήταν ωραίες κάρτες. Electric, η Max Power, η Winner, η Master, η Replace, η Rainbow Master, η Unbeatable, η Hollow Giants, η Replace, οι μαύρες εδώ, οι Energies, η υπογραφή, η ομάδα της Real, η ομάδα της United, η ομάδα της City, κάποιες άλλες ομάδες που δεν τις ξέρω. Και να το. Ο Ροναλντίνιο, εδώ η ομάδα της Μπάρσα. Και τελειώνουμε για το τελευταίο πράγμα. Πάμε.